Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο προηγούμενο βίντεο πήραμε τα κομμένα που ήταν στο νερό και τα βάλαμε σε μικρά γλαστράκια για να φτιάξουμε τα δώρα των Χριστουγέννων. Και εφόσον τώρα τα ποτηράκια εδώ πέρα είναι άδεια, νομίζω πως πρέπει να τα ξαναγεμίσουμε, διότι κάποια φυτά είναι λίγο ανεξέλεγκτα. Οπότε και εγώ θα ήθελα να τα κόψω και αυτά νομίζω θα θέλανε να κοπούνε. Και θα χρησιμοποιήσουμε έτσι τα φύλλα για να κάνουμε και άλλα γλαστράκια αργότερα για δώρα. Οπότε σήμερα θα κάνουμε αυτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε ξεκάθαρα με το φιλόδεντρο το Μπραζίλ, το οποίο έχει φτάσει στο πάτωμα από εκεί πέρα πάνω που είναι. Έχει βγάλει κάτι πολύ ωραία φυλαράκια, αλλά παρατήρησα ότι για κάποια του φύλλα δεν έχουν την ρίγα. Βασικά όλα αυτά σχεδόν εδώ πέρα τα καινούργια τα φύλλα λίγα έχουν τη ρίγα, οπότε θα το κόψουμε κάπου εδώ πέρα περίπου ψηλά, το βλέπουμε, φαίνεται, ωραία. Θα το κόψουμε κάπου εδώ πέρα και θα τα κάνουμε όλα αυτά propagation. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτό. Για αρχή πρέπει να καθαρίσουμε λίγο το ψαλίδι. Λοιπόν, ξέρω ότι σας είχα τάξει το βίντεο από το χωριό. Πήγαμε στο χωριό, το τραβήξαμε το βίντεο, αλλά θα κάνετε λίγο υπομονή γιατί είναι μεγάλο και πρέπει να φτιαχτεί. Οπότε μάλλον θα το δείτε την επόμενη εβδομάδα. Λοιπόν, Όλο το πρέπει να ξεμπλέξω κιόλας εδώ πέρα. Α, είναι 3! Α, είναι 3! Λοιπόν, αν είναι αυτό δεν θα το κόψουμε. Ή να το κόψουμε. Λοιπόν, θα δούμε. Λοιπόν, για αρχή. Κόψουμε αυτό. Εδώ. Εδώ. Και θα κόψουμε και αυτό. Θα το κόψω, ναι, θα το κόψω ακριβώς εκεί που το είχα κόψει και την προηγούμενη φορά. Εδώ. Και να αφήσουμε το ένα. Καλά, θα το αφήσουμε προς το παρόν, να δούμε τι γίνεται με αυτά. Λοιπόν, σας το έχω ξαναδείξει. Ό,τι δεν έχει φύλλο πάει στα σκουπίδια και ό,τι έχει φυλαράκι το κόβουμε. Εγώ κόβω και τις μεγάλες αποστάσεις, τα μισογονάτια διαστήματα, γιατί δεν χρειάζονται. Δεν υπάρχει λόγος. Έχουμε ξαναπεί νομίζω ότι τα μεγάλα μεσογονάτια διαστήματα σημαίνει ότι το φυτό δεν παίρνει το κατάλληλο φως το οποίο χρειάζεται. Είναι κάπως συνηθισμένο σε φυτά τα οποία είναι μέσα στο σπίτι και εγώ έχω ξαναπεί κιόλας ότι και το δικό μας σπίτι δεν έχει τον κατάλληλο φωτισμό, οπότε είναι λογικό για τα φυτά να γίνονται έτσι. Το που μπορούμε να κάνουμε είναι να τα κόβουμε για να παίρνουν τα πάνω τους, να δυναμώνουν. Και θα
κόψουμε την άκρη, γιατί η άκρη έτσι κι αλλιώς δεν μπορεί να βοηθήσει σε κάτι. Και θα κρατήσουμε το πρώτο τελευταίο. Οπότε πάει το ένα. Για να δούμε, να βάλουμε σιγά σιγά μέσα στο ποτήρι. Έτσι όπως είναι γυρισμένα και τα φύλλα είναι και λίγο, μας βοηθάει κιόλας για να μείνουν μέσα στο ποτήρι. Τώρα πέφτουνε γιατί δεν έχει νερό. Όταν θα βάλω νερό δεν θα πέφτουνε. Έτσι. Και έτσι. Λοιπόν. Πάει το ένα. Αυτό έχει πιο πολλά. Έλα. Έλα. Ναι. Οκ. Άμα χωρέσουν τώρα. Δεν χωράνε, οπότε 2, χωράει κανένα εδώ. Αυτό έτσι πως είναι, δεν ξέρω κατά πόσο θα κάτσει.
Ωραία. Οπότε 3. Οπότε πάει αυτό. Δεν θα το κόψω το τρίτο. Είναι αρκετά αυτά. Το άλλο που θέλω να κόψουμε είναι το επιπρέμνουμ το νέον, γιατί και αυτό έχει πολύ. Και νομίζω ότι κάποια στιγμή, κάπου σύντομα, θα πρέπει να του αλλάξουμε το βάζο στο οποίο είναι, γιατί νομίζω ότι έχει αρχίσει και μπουκώνει λίγο. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, θα κόψουμε σίγουρα αυτό εδώ, γιατί δεν το βλέπω πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Δεν είχε ήλιο. Είναι σε πισινό σημείο εδώ πέρα και δεν τα έβλεπε το φως, οπότε... Λοιπόν, θα κόψουμε αυτό γιατί είναι πολύ μεγάλο. Και θα κόψουμε και αυτό που έχει στροβιλιστεί εδώ πέρα. Ναι. Θα κόψουμε και αυτό. Και έχει κι άλλο. Πάει αυτό. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Συγγνώμη τώρα, μισό λεπτό, γιατί δεν καταλαβαίνω τι γίνεται εδώ πέρα. Μάλιστα, έχει πάει πίσω. Όχι. Ωραία, και θα αφήσουμε ένα από εδώ και ένα από εδώ. Ωραία. Λοιπόν, για πάμε. 3. Λοιπόν. Αυτά τα φύλλα εδώ πέρα, αυτό δεν τα έχει δει ο ήλιος, γι' αυτό είναι έτσι. Και αυτά τα ίδια. Εδώ έχει ρίζα. Εδώ έχει ρίζα. Και... κάνουμε εδώ. Και θα το αφήσουμε αυτό έτσι. Τώρα πάρουμε αυτό. Αυτά έχουν ριζάκια εδώ πέρα. Μεγαλώσουν σχετικά εύκολα, φαντάζομαι. Και όχι.
Πολλά ριζάκια βλέπω εδώ πέρα. Μπράβο στο φυτό. Έλα. Μου πέφτουν τη δουλειά. Και τα τελευταία. Και αυτό θα το αφήσω μαζί. Θα φτάσουν τα 3 ποτήρια τώρα. Ω. Όταν θα μπει το νερό θα ανεβούν, οπότε θα είναι πιο εύκολα να τα διαχειριστούμε. Τώρα πέφτουν και στο πάτο του ποτηριού. Όσοι έχετε παρακολουθήσει τέτοιο βίντεο από εμένα και παλιότερα, θα θυμάστε τι είχαμε πει και για το λίπασμα και για το οξυζενέ. Θα τα ξαναπούμε και τώρα. Στη μέση το δίπλο για να στέκεται. Λοιπόν, αυτά. Δεν θα κάνουμε κάτι άλλο. Άλλωστε είναι υπεραρκετά νομίζω. Τώρα, θα βάλουμε τώρα το νερό. Έχω νερό. Το έχεις άρει το μισό έξω. Okay. Λοιπόν, βάζουμε το νερό. Να είναι όλες οι ριζούλες μέσα. Φροντίσετε τα φύλλα να είναι έξω, γιατί αν τα ίδια τα φύλλα κουμπάνε στο νερό, έχουν μεγαλύτερες πιθανότητες να σαπίσουν. Ωραία. Τώρα το ένα έχει πέσει μέσα, ας πούμε. Να το βάλουμε έξω. Ωραία. Αν σας είναι πιο εύκολο να προτιμήσετε ποτήρια αντί για κούπες που έχω βάλει εγώ και δεν φαίνεται τι γίνεται μέσα. Πού είναι? Λοιπόν. Και
Λοιπόν, πάμε ξανά. Το νερό δεν είναι φαγητό για τα φυτά. Τα φυτά δεν μπορούν να μεγαλώσουν μόνο με νερό. Το νερό αυτό που κάνει είναι ότι βοηθάει τα φυτά να πάρουν όλα τα θρεπτικά στοιχεία τα οποία χρειάζονται. Αν λοιπόν κόψετε φυτά και απλά τα αφήσετε στο νερό, ναι μεν θα ενυδατώνονται και θα φουσκώσουν κάπως οι ρίζες και θα μεγαλώσουν, αλλά δεν θα τραφούν. Για κάποια στιγμή θα πεθάνουν. Οπότε τι κάνουμε? Λίπασμα. Το καλύτερο πράγμα που έχω κάνει είναι ότι έχω βάλει το υγρό λίπασμα μέσα σε, πώς το λένε, δοχείο πες το, pump. Ναι. Και μπορώ έτσι κατευθείαν να μετράω πόσα ρίχνω, ας πούμε. Το υπολογίζω με το πόσες φορές κάνω τέτοιο. Οπότε, 2, 2. Οπότε το χρώμα θα είναι κάπως ψιλοκαφέ. Ωραία. Λοιπόν, το άλλο επίσης. Ο λόγος που τα φυτά σαπίζουν μέσα στο νερό δεν είναι το νερό. Είναι η έλλειψη οξυγόνου. Οι ρίζες έχουν ανάγκη να έρχονται σε επαφή με οξυγόνο. Αυτό συμβαίνει στο χώμα. Αλλά όταν είναι μέσα στο νερό, κάποια στιγμή το οξυγόνο μέσα από το νερό εξαφανίζεται. Οπότε τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οξυζενέ. Δεν θα επαναλάβω ότι δεν χρειάζεται να ακούσω αυτή την κλασική ατάκα, το ότι το οξυζενέ για τα μαλλιά. Δεν είναι το οξυζενέ για τα μαλλιά, είναι το οξυζενέ το υγρό, το οποίο είναι για τις πληγές. Ωραία. Λοιπόν, θα βάλετε, ας πούμε, ένα καπάκι. Και θα παρατηρήσετε ότι όταν το βάλετε αυτό το καπάκι, θα ξεκινήσουν πάρα πολλές φυσαλίδες να δημιουργούνται μέσα στα ποτήρια. Αυτό είναι πάρα πολύ φυσιολογικό, γιατί πολύ απλά το υδρογόνο 2, οξυγόνο 2, θα δημιουργήσει φυσαλίδες. Που δεν έβαλα, εδώ. Μου τελειώνει το οξυζενέ, πρέπει να πάω να πάρω. Και ένα καπάκι για σένα και ένα καπάκι για σένα. Αυτό δεν είναι μια διαδικασία που θα κάνετε μόνο μία φορά. Δηλαδή, το οξυζενέ και το λίπασμα δεν είναι μια διαδικασία που θα κάνετε μόνο την ημέρα που θα τα φτιάξετε αυτά. Αυτό θα πρέπει να γίνεται και τις επόμενες μέρες. Δηλαδή, αν ας πούμε κάθε εβδομάδα βάζετε νερό, γιατί το νερό είτε έχει εξατμιστεί είτε το έχουν πιει οι ρίζες, θα πρέπει να βάζετε και λίπασμα, γιατί θα θέλουν πάλι φαγητό, και θα πρέπει να βάζετε και λίγο οξυζενέ, γιατί πάλι σιγά σιγά θα χάνετε το οξυγόνο. Αν πιστεύετε ότι το έχετε, ίσως δεν χρειάζεται να βάζετε πάρα πολύ νερό καινούριο και μπορείτε απλά να βάζετε λίγο παραπάνω οξυζενέ. Κάτι άλλο ήθελα να πω τώρα και το ξέχασα. Κάτι ακόμα ήθελα να πω. Ναι, καλό είναι το νερό το οποίο βάλατε από την αρχή να μην το χύνετε. Δηλαδή, καλό είναι να μην χύνετε το νερό το οποίο χρησιμοποιείτε, καλό είναι να μένει μέσα και απλά να προσθέτετε καινούριο. Γιατί μέσα εκεί πέρα θα αρχίσει μετά να έχει και θρεπτικά στοιχεία και πράγματα τα οποία μπορεί να χρειάζονται τα φυτά για να μεγαλώσουν. Οπότε, αυτά από εμένα σήμερα. Τα πήγαμε να έχει ήδη ξεκινήσει και ανεβαίνουν φυσαλιδάκια επάνω. Είναι πάρα πολύ όμορφο, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το θέμα. Οπότε έχουμε συν 6 ποτήρια. Θα πάνε στην κλασική θέση που έχω τα κομμένα για να μεγαλώσουν. Και όταν έρθει η ώρα, ελπίζω να πάνε όλα καλά και να φτιάξουμε και άλλα γλαστράκια.
Οπότε αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να σας κράτησα καλή παρέα και να μάθετε κάτι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο και επίσης να σας πω ότι πλέον έχω και TikTok. Οπότε μπορείτε να με βρείτε και εκεί. Θα είναι λίγο, δεν ξέρω, θα είναι λίγο παράξενα τα βίντεο γιατί δεν το έχω πάρα πολύ, θα το μάθω όμως. Αλλά οπότε μπορείτε να με βρείτε και εκεί. Αυτά λοιπόν από μένα. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!